παιδιά, μπανάνες! Το βίντεο της ημέρας. Παρκούρ βίντεο. Πάμε. Πέτε εσύ. Γαμάτο, πάμε για ένα ακόμα. Εντάξει αυτό. Θα πηδήξω τώρα. Γιόλο, κλείς τα μάτια. Το πόδι. Ωραία για το παρκούρ της ημέρας. Τούμπα. Πάμε παιδιά. Μπράβο από εδώ ρε. Ωραία, με βλέπει ο κόσμος. Για να κρέψει το, για να συγκρινιώ. Ναι. Τώρα... Τόσο ακόμα. Πες βίντεο. Δεν έπρεπε να το δείξω αυτό. Πάτα στο. Yeah. Ωραία για το παρκούρ όμως. Γεια. Γεια. Όχι, έρχονται σε. Πάμε. Λοιπόν, για το τελευταίο παρκούρ σήμερα, βλέπετε αυτά τα καρφιά. Ανέβασα λίγο την κάμερα. Θα ανέβω από αυτά τα καρφιά. Κοίτα με. Είναι πολύ σταθερά. Κλείστο, μόνος μου, κλείστο. Αυτό ήταν το fail parkour βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Εμένα μου άρεσε. Εγώ βασικά μου άρεσε όσο το κάναμε. Ναι, αυτό ήθελα να σας πω. Αφήστε ένα like, share και subscribe όπως πάντα σας λέω. Είναι ανάγκη να σας το λέω πάντα, όχι. Επίσης, αφού ανεβάσαμε το μέρος 2 από την τρομακτική ιστορία, καταλάβαμε ότι ήταν πολύ fail. Αλλά είδαμε ότι είχε like. Ευχαριστούμε παιδιά, ευχαριστούμε. Ρε παιδιά, γράψτε κανένα comment, μ' αρέσει να το διαβάζω. Μέχρι στιγμής έχω ένα comment και είναι μόνο μια φατσούλα από τον Δημήτρη Καπνάκη. Έπρεπε να το πω αυτό. Κλείστο.